είχε δώσει Βασίλισσα μια διορία 72 ώρων. Πού βρισκόμαστε τώρα? Τώρα γίνονται οι διαπραγματεύσεις για τους όρους της απεμπλοκής. Ένα από τα κρίσιμα θέματα είναι αν θα διατηρήσουν τον τίτλο του Ντουκός και της Δουκίσης, του Σάσεξ. Η αυστηρή εκδοχή είναι ότι θα τους αφαιρέσει τους τίτλους, διότι είναι ανήθικο να χρησιμοποιούν βασιλικό τίτλο προς εμπορευματοποίηση, αλλά επειδή του έχει ιδιαίτερη αδυναμία του Χάρη του εγγονού της, μπορεί, δεν ξέρω, να του τη χαρίσει. Το τι είχε στο μυαλό της η Μέγαν, δεν το γνωρίζω. Εγώ γνωρίζω τα αποτελέσματα αυτού που είχε στο μυαλό της, και το αποτέλεσμα είναι μία ασέβεια του συζύγου της και της ιδίας, αφού έχει τον τίτλο πλέον, είναι δούκισσα. Μπαίνοντας σε αυτή την οικογένεια, έπρεπε να σεβαστεί τη θέση του συζύγου της, δεν το σεβάστη. Τα πράγματα άρχισαν να διολυσταίνουν όταν η Μέγαν δεν έκανε ό,τι έκανε η Κέιτ. Όταν η Μέγαν λοιπόν άρχισε να έχει ιδιοτροπίες, ο Βρετανικός τύπος που είναι σαρκοβόρος άρχισε να ασχολείται μαζί της. Π.χ. της έστειλε η Βασίλισσα για προσωπική βοηθό την καλύτερη της γραμματέα, η οποία έφυγε τρέχοντας. Ναι, παραιτήθηκε. Δεν παραιτήθη μόνο αυτή. Όταν άρχισαν να παραιτούνται και άλλοι και όταν άρχισαν να υπάρχουν διαρροές για συγκεκριμένη συμπεριφορά απέναντι στους ανθρώπους που την υπηρετούσαν, τότε ο Αγγλικός τύπος άρχισε να στέλνει παπαράτσι και άρχισε να γράφει. Η σχέση της με την Κέιτ γράφαν ότι είχε κλονιστεί. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Βίλιαμ, σαν μεγαλύτερος αδελφός, είπε στο Χάρη, μήπως βιάζεσαι. Ο Χάρη το είπε στη Μέγαν και η Μέγαν το θεώρησε ότι είναι μια πράξη αμφισβητήσεως και ανάψαν μετά, εφούντωσε η κατάσταση.